Τώρα που έγινε η μετακόμιση και τα πράγματα μπήκαν σε μια σειρά, θα ξεκινήσουμε να κάνουμε αυτά τα όμορφα που έχω αναφέρει ήδη podcast. Τι ζητάω λοιπόν από εσάς? Εκτός από τους ευχαριστημένους πελάτες και όλα αυτά που θα δείξουμε, το γιατρό μας και όλα αυτά που θα λέμε, ζητάω δύο σημαντικά πραγματάκια, παιδιά, και θέλω τη βοήθειά σας. Δυσαρεστημένους πελάτες να έρθουν να μιλήσουμε όμορφα, ωραία, να κάτσουμε απέναντι, να δούμε το πρόβλημά τους, να δούμε τι δεν πήγε καλά, γιατί μπορεί να έμεινε κάποιος δυσαρεστημένος, και κάτι πολύ σημαντικότερο που θέλω να σταθώ εκεί. Ψάχνω ανταγωνιστή, έναν άνθρωπο δηλαδή που να κάνει αφαίρεση τατουάζ και να καταπιάνεται καλά με αυτό, να έρθει να μιλήσουμε για τον κλάδο, για τα μηχανήματα της αφαίρεσης, για την ανάπτυξη του κλάδου τα τελευταία χρόνια και τι προβλέπουμε για το μέλλον. Όμορφοι, ωραίοι επαγγελματίες που θα μιλήσουμε για αυτό που μας αρέσει και κάνουμε στον κόσμο. Περιμένω λοιπόν τα σχόλιά σας, να μιλήσουμε δημοκρατικά και ωραία σε μια πάρα πολύ όμορφη συζήτηση, την οποία θα δει όλος ο κόσμος. Αυτό είναι το σημαντικότερο.